Τον καταστροφικό δάκο υποσχέθηκε να αντιμετωπίσει η κυβέρνηση που θα αλλάξει τον νόμο για τη δακοκτονία. Είναι μια ανακοίνωση που έρχεται διαστόματος του Υπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Σταύρου Αραχοβίτη κατά τη διάρκεια της συνάντησης που είχε με την ομάδα αμπελουργών και ελαιουργών Κρήτης. Ο σχεδιασμός για τη δακοκτονία θα πραγματοποιηθεί σε συνεργασία με την Περιφέρεια Κρήτης και τις τοπικές κοινότητες. Συζητήσαμε τα προβλήματα τόσο της ελαιοκομείας με τη χρονιά τη φετινή, με τις ιδιαίτερα δυσμενείς κλιματολογικές συνθήκες. Συζητήσαμε τα προβλήματα της αμπελουργίας και κυρίως για το νέο απόθεμα, τη διανομή του αποθέματος τη νέα χρονιά. Συζητήσαμε για τους συνεταιρισμούς και εστιάσαμε κυρίως στην περιουσία των παλιών συνεταιρισμών. Ήρθαμε να διεκδικήσουμε το μεγάλο πρόβλημα που λέγεται ελαιοκομεία σήμερα στην Κρήτη, το χαμένο εισόδημα των ελαιοπαραγωγών, που είναι και το μείζονο θέμα αυτές τις μέρες σε όλες τις συζητήσεις που γίνονται στο νησί. Ο Υπουργός υιοθέτησε τα προβλήματα των κρητικών παραγωγών, μας ανακοίνωσε επίσημα ότι θα αλλάξει ο νόμος του 1953, ένας νόμος στα φόπλακα για τον Έλληνα ελαιοπαραγωγό, που διαιωνίζεται τώρα και χρόνια. Θα έρθει νέο νομοθετικό πλαίσιο που θα στηρίξει πραγματικά. Την ίδια ώρα οι ήδη έτοιμες μελέτες για τους υδατινούς πόρους θα προχωρήσουν και θα έρθουν οι πολυπόθητες χρηματοδοτήσεις σύμφωνα με τον Υπουργό. Σήμερα και όχι αύριο πρέπει να κάνουμε κινήσεις συντονισμένα, έτσι ώστε να μην αντιμετωπίσουμε αύριο καταστάσεις που θα είναι μη αναστρέψιμες. Η σπατάλη του νερού και η προστασία του είναι το κομβικό σημείο για μας. Και ένα πολύ μεγάλο θέμα που κράτησε εκεί πάρα πολύ ώρα ήταν ο νέος νόμος, ο συνδικαλιστικός, αλλά και ο συνεταιριστικός, που θα έρθει τις επόμενες μέρες στο προσκήνιο από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Μας διαβεβαίωσε ο Υπουργός ότι ουδε μία περιουσία συνεταιριστικής οργάνωσης θα περάσει σε χέρια ιδιωτών και σε τραπεζών με το νέο νόμο που θα έρθει. Σύμφωνα με τις πληροφορίες, η δεύτερη δόση της βασικής ενίσχυσης θα κατατεθεί στους λογαριασμούς των παραγωγών στις 19 Δεκεμβρίου. Όπως προέκυψε από τη συνάντηση, ο ΕΛΓΑ θα ξεπληρώσει το 10% των περισσινών αποζημιώσεων στις αρχές της ερχόμενης εβδομάδας. Ένα θέμα που βάλαμε μπροστά στο κομμάτι της συζήτησης ήταν το θέμα του ακατάσχετου του λογαριασμού, που ο μοναδικός κλάδος αυτή τη στιγμή είναι των αγροτών, που δεν έχει λυθεί ακόμα το θέμα του ακατάσχετου. Πρέπει να υπάρχει ένα ακατάσχετο. Εμείς ζητάμε 15.000 ευρώ, από την περιφέρεια του Υπουργείου μιλάνε για 12. Δεν ξέρουμε που είναι τώρα, το διεκδικούμε. Πιστεύω ότι ο Υπουργός θα το πάει πέρας με το Υπουργείο Οικονομικών και να δοθεί λύση στο κομμάτι αυτό, γιατί είναι πραγματικά ένας βραχνάς που οδηγεί πολλούς ανθρώπους σε αυτοκτονίες. Και ειδικά στον αγροτικό χώρο. Ο Υπουργός είχε αναφερθεί από το βήμα της Βουλής στην κατάργηση αρνητικών μέτρων που νομοθετήθηκαν λόγω αναγκαιότητας, όπως η μείωση των συντάξεων και η επιβολή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στο κρασί.